Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε με DJI Neo ένα γρήγορο βίντεο για να δούμε πόσο μακριά μπορεί να πάει το Neo με την εφαρμογή. Έχω φέρει μαζί μου το iPad μόνο και μόνο για ευκολία, λόγω του ότι είναι λίγο μεγαλύτερο, να μην μπεδεύω με το κινητό. Έχουμε το Neo στο χέρι, το iPad στο άλλο χέρι είναι ήδη συνδεδεμένο όπως βλέπετε και θα πάμε να κάνουμε την απογείωσή μας έτσι ώστε να κάνουμε αυτή τη γρήγορη δοκιμή. Να κουμπάμε κάτω και πάμε να κάνουμε απογείωση. Είμαστε στον αέρα. Ο χειρισμός του Neo με το κινητό ή με το tablet δεν είναι και ό,τι καλύτερο, οπότε δεν σας το συνιστώ γενικότερα, αλλά πάμε να κάνουμε τη δοκιμή μας. Λοιπόν, ας πάω λίγο να κάτσω μέσα στο αυτοκίνητο να μην είμαι όρθιος και θα πάμε λίγο πάνω και θα προχωρήσουμε μπροστά. Bluetooth και Wi-Fi συνδεδεμένα, λίγο αέρα τον έχει και αρχίσαν ήδη τα προβλήματα. Όπως βλέπετε δεν είναι για πολλά. Το σήμα πάνω είναι κόκκινο και signal lost disconnected from aircraft. Μάλιστα. Και δεν μας λέει καν στα πόσα μέτρα είναι. Aircraft disconnected. Θα πάμε λίγο πιο κοντά. Reconnect. Σύνδεση. Ένα γρήγορο βίντεο σήμερα, ίσα για να δούμε. Εκεί είναι, εντωμεταξύ το βλέπω. Δεν το βλέπω να συνδέεται, να σου πω την αλήθεια. Περνάω και τα χέρια μου στο σειρματόπλεγμα. Μήπως είναι αυτό που εμποδίζει. Σύνδεση, το βρίσκει, αλλά δεν φαίνεται να μπορεί να συνδεθεί. Εν τω μεταξύ, παιδιά, μπορεί να ακούγεται και στο μικρόφωνο, το βλέπω, ούτε μακριά είναι ούτε τίποτα. Το ξαναβρήκαμε. Του λέω να έρθει προς τα πίσω και έρχεται. Ίσα για να το φέρω εδώ, γιατί ήρθε. Δεν είναι για να το πετάμε με χειριστήριο, αλλιώς πρέπει να έχουμε εντελώς καθαρό πεδίο. Τώρα τι πιο καθαρό πεδίο σε ένα χωράφι είναι, παιδιά. Δεν έχει ούτε Wi-Fi ούτε τίποτα εδώ πέρα. Δεν νομίζω να μπορούμε να κάνουμε πολλά με την εφαρμογή. Θα το κατεβάσω. Τελικά το προσγείωσα στο χέρι, γιατί άμα το άφηνα κάτω μου έκανε κάτι περίεργα και γύριζε. Τέλος πάντων, δεν βλέπω να έχει μεγάλη χρήση η εφαρμογή ως προς το γενικότερα, δηλαδή για να πετάξουμε την εφαρμογή, περισσότερο για να κάνουμε τις ρυθμίσεις και να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις είναι στο drone και όχι κάτι παραπάνω. Δεν το συνιστώ λοιπόν καθόλου να πετάτε με την εφαρμογή, ειδικά άμα είστε, εντάξει τώρα άμα είστε σε ένα πάρκινγκ όπως είμαι εγώ εδώ, ένα χωράφι, μπορείς να μπεις μέσα να πας να το μαζέψεις. Αλλά για να φύγεις ψηλά, γιατί δεν έχει return to home, να φύγεις ψηλά και να χάσεις το σήμα και μετά να μείνει εκεί πέρα, λίγο περίεργα τα πράγματα. Βέβαια, προφανώς όταν τελειώνει η μπαταρία θα κάνει return to home. Φαντάζομαι. Πρέπει να το κοιτάξουμε γι' αυτό σε ένα άλλο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!